Καλώς ήρθες αγαπημένο μου πλάσμα, ο Φίνικας της καρδιάς σου εδώ σε ένα νέο βιντεάκι στο Phoenix Oracle, ελπίζω να είσαι καλά. Παρασκευούλα σήμερα και τι πιο ιδανική μέρα για να κάνουμε καφέ, να πούμε τον καφέ, να δούμε το φλιτσάνι τέλος πάντων, μέρα της Αφροδίτης. Είδα ότι έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό καφεδάκι, οπότε θεώρησα και αισθάνθηκα ότι είναι κατάλληλη στιγμή για να κάνουμε. Τι άλλο να πω. Να πούμε επίσης ότι πατάς like, κάνεις hype στο βιντεάκι, κάνεις εγγραφούλα αν είσαι καινούριο φοινικόπεδο, καλώς ήρθες στην παρέα μας. Πατάμε καμπανάκι για να μας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Κάνεις super chat αν θέλεις, super sticker, κάνεις συνδρομή, συμμετοχή, παύλα, support στο κανάλι αυτό, όπως επίσης και στο Phoenix Tarot, το βασικό κανάλι. Για να με βρεις για να κάνουμε προσωπικό, θα με βρεις στο Instagram, στο TikTok και στο Facebook. Θα με ακολουθήσεις ή θα μου στείλεις ή friend request και θα μου στείλεις μηνυματάκι. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά δύο διαφορετικές. Έχω ετοιμάσει δύο διαφορετικά. Έχω ετοιμάσει, τέλος πάντων. Μόνο τους ετοιμάζονται, δεν κάνω κάτι εγώ, δηλαδή το γυρνάς και κάνει μόνο του τι να κάνει. Δύο διαφορετικές κούπες ελληνικό καφέ. Ο πρώτος έγινε με λάπης λάζολη και η δεύτερη κούπα είναι με και χρυμπάρι. Αν χρειάζεται παραπάνω χρόνο, πάτε σε παύση. Εδώ έχουμε και τα ρο μαζί να βγάλουμε κάποιες συμπληρωματικές. Αν χρειάζεται χρόνο, πάρει σε παύση. Δες ποιο σου κάνει πιο πολύ κλικ. Μπορεί να είναι για ένα, για δύο αυτή η ανάγνωση, για 100. Δεν μπορώ να ξέρω. Κράτα αυτό που σου κάνει και τα υπόλοιπα αγνόησιτα. Δεν είναι για όλους. Το λέω πάντα έτσι, αποποιούμε ευθυνών. Αυτό. Επίσης, να ξέρεις, το έχω πει και άλλες φορές όσον αφορά την ανάγνωση του καφέ. Εγώ προσωπικά χρειάζομαι λίγο παραπάνω χρόνο στο να αποκωδικοποιήσω αυτό που βλέπω με τη διαίσθησή μου και να σου δώσω την ερμηνεία την οποία νιώθω ότι πρέπει να σου επικοινωνήσω. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά. Αυτά δεν χρειάζονται εδώ πέρα. Κάτσε γιατί έχω βάλει και το δικό μου, τον ελληνικό καφέ να πιω σήμερα. Αν είσαι σπίτι, πάρ' το καφεδάκι σου και εσύ, βάλε τα ακουστικά σου να μην ακούνε δίπλα, δεν χρειάζεται να ξέρουν τι λέμε εμείς οι δύο τώρα. Συνωμοτικά ξέρεις εσύ. Εννοείται ότι το μπουμπονάω μαζί. Λοιπόν, αυτό το αφήνω στην άκρη. Πού να το βάλω τώρα, να μην τα ρίξω κάτω. Θα το βάλω εδώ πέρα. Ωραία. Κάτσε να βάλω και τα γυαλιά της πρεσβειοποίησης εδώ πέρα. Να βλέπω καλύτερα, τα οποία δεν μπορώ να τα συνηθίσω βέβαια τώρα, γιατί έχω και αστιγματισμό, έχω και μοιοπία. Καταλαβαίνεις τώρα όλα μαζί. Λοιπόν, πάμε να δούμε για το πρώτο φλιτζάνι τι θέλει να μας δώσει η ενέργεια. Αφήνω αυτό εδώ. Ξεκινάμε απ' έξω πρώτα να δω θέλω. Δεν βλέπεις εσύ. Συγγνώμη, βλέπεις εσύ και δεν βλέπω εγώ κάτι που να κάνουμε εδώ πέρα. Πάω εκεί. Okay. Λοιπόν, κοίταξε να δεις τι βλέπω εδώ πέρα στο πρώτο φλιτζανάκι. Υπάρχουν πάρα πολλά συναισθήματα μέσα στα οποία προσπαθείς με κάποιον τρόπο να τα εξωτερικεύσεις. Υπάρχουν θέματα που σε έχουν στεναχωρήσει. Επίσης βλέπω ότι ίσως αυτή η πίκρα, αυτό το δάκρυ, το συναίσθημα να έχει προέλθει και να έχει δημιουργηθεί σύμφωνα με κάποιο μήνυμα που σου μετέφεραν, που έλαβες, κάτι σε έχει στεναχωρήσει, το οποίο το κρατάς ακόμα μέσα σου. Είναι κάτι το οποίο σε έχει στεναχωρήσει, βλέπω, αν δεις, βλέπεις, υπάρχει ακόμα αυτό το πράγμα, που σημαίνει ότι είναι κάτι το οποίο παρελθοντικά σε έχει στεναχωρήσει για μία ακόμη φορά, μπορεί και δύο. Είναι κάτι όμως το οποίο πάρα πολλές φορές, λέει εδώ πέρα, το έχεις ξεπεράσει, το έχεις περιορίσει, το έχεις συζητήσει, το έχεις εξαντλήσει, αλλά τελικά από ό,τι φάνηκε, στην παρούσα φάση περνάς μια δύσκολη περίοδο στην οποία τα δάκρυα δεν είναι ακριβώς δάκρυα, δεν θα σου πω ότι είναι ακριβώς 100% δάκρυα, αλλά βγάζει ένα παράπονο πολύ μεγάλο, βγάζει μια έκρηθμη κατάσταση στην οποία μπορεί και να θέλεις να ξεσπάσεις κάπου ή να ξέσπασες κάπου. Βέβαια εδώ πέρα βλέπω ότι περισσότερο αυτό το πράγμα συμβαίνει όσον αφορά όταν είσαι μόνος σου και όχι με παρέα. Το απολαμβάνεις όπως πολύ μάλιστα το κάνουμε αυτό όταν είμαστε μόνοι μας. Γιατί δεν γουστάζουν να μας βλέπουν κάποιοι άλλοι. Βέβαια, εγώ θα σου πω ότι δεν είναι αδυναμία, έτσι. Είναι λίγο υπερηφάνεια. Οκ. Πάμε να δούμε τι γίνεται σιγά σιγά αμέσα. Τώρα από πού να ξεκινήσω και τι να πω. Μου βγάζει λίγο στις γιορτές, κάποιες συναντήσεις, κάτι από εδώ, κάτι από εκεί, τα οποία βέβαια να ξέρεις εδώ πέρα μου δείχνει ότι μπορεί να πήγες. Από εδώ μπορεί να πήγες, από εκεί να έκανες, αυτό να έκανες, το άλλο. Στην ουσία όμως το κάνεις πιο πολύ από υποχρέωση.
είσαι σε μια φάση στην οποία ήθελες λίγο απομόνωση, λίγο ξεκούραση και σωματική βέβαια και ψυχική, αλλά οι συναντήσεις αυτές ήταν κάπως για το θεαθήνε, ίσως για να προκαλέσει και στον εαυτό σου μια έτσι, άντε βρε γιορτές να στο κάνω. Δείχνει μια απομόνωση γενικά. Το προηγούμενο διάστημα εδώ πέρα το οποίο πέρασε, το κοντινό διάστημα το οποίο πέρασε, εδώ πέρα δείχνει πάρα πολλές καταστάσεις οι οποίες δεν προλάβαινες λέει να τις αντιμετωπίσεις. Πολλά θέματα, πολλές κοτούρες, πολλά προβλήματα. Ε, τα γεγονότα γενικά εξελίχθηκαν πάρα πολύ γρήγορα, τόσο πολύ που σε εξάντλησαν το τελευταίο διάστημα. Επίσης βλέπω εδώ πέρα ότι σε απασχολεί ακόμα ένα κομμάτι του σπιτιού. Τώρα είναι θέμα μετακόμισης, είναι θέμα πώλησης, είναι σπιτιού πιο πολύ βλέπω παρά, πες το, παρά μαγαζιού να το πω, ή επιχείρησης. Ίσως να θες να κάνεις κάποια ανακαίνιση, ίσως να θες να πουλήσεις κάτι, να αλλάξεις σπίτι ή να πρέπει να αλλάξεις σπίτι, σε απασχολεί, βλέπω και κάτι τέτοιο. Ή γενικά ένα θέμα σπιτιού, έτσι, το οποίο βγαίνει στο τώρα σου. Ε, Κοίτα να δεις εδώ πέρα βγαίνει μια φατσούλα στεναχωρημένη, πολύ στεναχωρημένη, η οποία επειδή είναι στο χερούλι και είναι κοντά θεωρώ ότι είναι δικιά σου φάτσα. Πολύ στεναχώρια. Έχεις σταματήσει, λέει, να συμμετέχεις, να μιλάς και να επικοινωνείς αυτό το οποίο σε στεναχωρεί. Βγάζει μια μοναξιά και μια μοναχικότητα. Έτσι. Ε, Είναι σαν να βγάζει μια υπερηφάνεια το οποίο λέει ότι εγώ θα την αντιμετωπίσω μόνο μου, δεν χρειάζομαι κανέναν και καμία. Δικά μου είναι τα προβλήματα, εγώ θα τα υπομισθώ. Ούτως ή άλλως βγάζει και μια απογοήτευση όσον αφορά ένα φιλικό περιβάλλον ή οικογενειακό περιβάλλον. Λοιπόν, θα σου λέω και αρχικά τα οποία μου βγαίνουν έτσι παράλληλα, κράτα τα. Υπάρχει έντονο ένα έψιλον. Το πρώτο φλιτζάνι, παιδιά, είναι πάρα πολύ, δεν ξέρω, πολύ στρες μου βγάζει και πολύ βαρύ, ρε παιδί μου, βαρύ το κλίμα. Υπάρχουν συναισθήματα καταπιεσμένα στο πρώτο φλιτζανάκι. Όσον αφορά τα ερωτικά σου, για να το πούμε και αυτό, ε, εδώ μου δείχνει στο παρελθόν ότι έγινε μια αναγκαστική, να το πω, διακοπή, κάτι σταμάτησε πάρα πολύ απότομα όσον αφορά το ερωτικό κομμάτι, γιατί δείχνει ότι σαν να, επίσης, μου δείχνει ότι υπήρχαν και μηνυματάκια τα οποία τα έπαιρνες ή έμαθες κάτι επίσης ή κάτι σου μεταφέρθηκε ή κάτι είδες ή κάτι άκουσες ή σου επικοινώνησε κάποιος ότι κάτι άσχημο, οπότε δείχνει ότι αυτή η κατάσταση έκλεισε πάρα πολύ απότομα, σταμάτησε πάρα πολύ απότομα. Δείχνει ότι σαν να έδωσες τόπο στην οργή και ότι δεν άφησες και πολλά, δεν έδωσες και πολλές απαντήσεις, δεν έδωσες και πολλά, δεν ρώτησες, απλά σαν να γύρισες στην πλάτη σου την κατάσταση και σιώπησες. Είναι κάτι το οποίο λέει σαν να... Κάτσε τα γυαλιά εδώ πέρα να στραβωθώ. Όχ, Παναγία μου, ζαλάδα μου έρχεται. Ε, Είναι κάτι το οποίο δείχνει σαν να μην ήθελες, σαν να ήξερες ότι αυτό το πράγμα θα συμβεί. Οπότε είναι κάτι το οποίο το περίμενα, λες, από τη δική σου την πλευρά. Οπότε γι' αυτό και δεν λειτουργείς. Όχι, δεν στεναχωρήθηκες, έτσι. Για να δω για την άλλη κατάσταση. Η άλλη κατάσταση, δυο λαλούν, λέει, και τις χορεύουν. Βγαίνεις στο φλιτζάνι σου, εντάξει, πολλά λόγια, πολλά λόγια για το τίποτα, έτσι, τα οποία αυτά κούρασαν γενικά, υποσχέσεις οι οποίες, ένα αλφα πεις βλέπω ή δέλτα, αλφα δέλτα κράτα, υποσχέσεις οι οποίες δεν τηρήθηκαν, δεν εισακούστηκαν, οι προσευχές δεν ξέρω πώς να το πω. Ναι. Τα πράγματα μεταξύ σας, από το πουθενά κάτω πεις ένα μη και έναν αριθμό 3, Μάρτιος ή πριν από 3 μέρες, 3 μήνες, ξέρω εγώ, ε, 3 χρόνια, πολύ μου κάνει.
Κάτι θέλω να πω και το ξέρω. Α, ναι. Εδώ πέρα μου δείχνει ότι τα πράγματα αλλιώς ξεκίνησαν μεταξύ σας και ξαφνικά άλλαξε η κατάσταση από το πουθενά. Θέλω να πω επίσης, sorry που το λέω αυτό, αλλά δεν βοήθησαν, να μην πω το ανάποδο, γεια σου Βαγγέλη, δεν βοήθησαν και πάρα πολύ τα τρίτα άτομα Μάλλον βοήθησαν αρκετά στα τρίτα άτομα ώστε αυτό το πράγμα λίγο να καταστραφεί, αν μπορώ να το πω, πιο σύντομα. Δεν είναι... Ξέρεις τι εννοώ. Κράτα ένα ήττα, έναν αριθμό 40 βλέπω, δεν ξέρω τι είναι, 40 είναι οι ώρες του λέει. Χιούμορ κάνω, έλα. Λοιπόν, ναι, τώρα το πιάσαμε και όλα τα κουμπίσαμε, ναι. Οκ, εδώ να ξέρεις, επειδή βγαίνει προς το μέλλον αλλά εξωτερικά, θεωρώ ότι θα υπάρξει κι άλλη μία έτσι, να βγαίνει κι άλλο ένα δάκρυ εδώ πέρα και πάλι βγαίνει ένα νι, πάλι νι βγαίνει. Ένα δάκρυ λέει, κύλησε ξανά, θα ξανακυλήσει σχετικά με μια κατάσταση. Περίμενε με λίγο. Πάντως δείχνει ότι πέρα από όλα αυτά τα γεγονότα, ότι είσαι σε μια λίγο μεταβατική κατάσταση στην οποία θες να τα μπει όλα. Ε, Θεωρώ ότι μία συνάντηση πρόκειται να γίνει και θα γίνει και σύντομα. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα γίνει με το άτομο το οποίο, η τυχαία έτσι, με το άτομο το οποίο βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Ίσως να είναι με ένα άλλο άτομο το οποίο, ξέρω, σε περιμένει πώς και πώς για να βρεθείτε. Μπορεί να είναι και παιδικό, λέω. Μπορεί να είναι να μην είναι το άτομο το οποίο βλέπουμε, αλλά να είναι ένα φιλικό παύλα ή συγγενικό πολύ κοντινό άτομο το οποίο περιμένει πώς και πώς για να βρεθείτε και θα χαρεί πάρα πολύ. Και αυτό αντιμετωπίζει κάποια θέματα, να ξέρεις, το οποίο περιμένει να στα πει και να επικοινωνήσετε και εσύ θες να πεις πράγματα, λέει, σε αυτό το άτομο. Ε, Ενδεχομένως σε αυτό το άτομο που σου λέω να υπάρχει και μια χιλιομετρική απόσταση και να μην μπορείτε να βρεθείτε έτσι όπως το θέλετε εσείς. Γι' αυτό βρίσκεται μια ευκαιρία για να γίνει. Κάτσε τώρα, εδώ έχει πολύ πράγμα, ρε παιδιά. Πάω μπρος πίσω, θα μου πει, σε κούρασα, εντάξει. Θέλω να δω λίγο την κάτω, το μέσα σου τι γίνεται πρώτα απ' όλα. Δηλαδή η ψυχή μέσα, η καρδιά που λέμε. Υπάρχουν, λέει, δύο άτομα φιλικής έτσι, ταυτότητας, τα οποία σε έχουν από κοντά. Μπορεί να είναι και παιδιά, αλλά πιο πολύ μου βγάζει φιλικό, τα οποία σε έχουν από κοντά και προσπαθείς με κάποιον τρόπο, τα έχεις στο μυαλό σου, σε έχουν στο μυαλό τους και προσπαθείς να είσαι κοντά με αυτά τα άτομα. Ε, είσαι σε μια μοναχική και περίεργη φάση. Δείχνει ότι υπάρχουν στιγμές οι οποίες δεν θες να δεις κανέναν και τίποτα. Πρόσεχε αν τον μπουμπουνάς και εσύ, πρόσεχε λίγο τον μπουμπούνισμα, λίγο με λίγο πιο με τρόπο. Μείωσε το λιγάκι. Ε, Δείχνει μια μοναχικότητα βγάζει το φλιτζάνι σου και μια στεναχώρια και ένα δάκρυ, αλλά το οποίο έχει ένα παράπονο πιο πολύ. Δεν έχει αποδυναμωθεί τόσο πολύ. Υπάρχουν εκκρεμότητες και υπάρχουν και πράγματα τα οποία θες να τα πεις και δεν τα έχεις πει ακόμα. Βγάζει ότι είσαι ένα άτομο το οποίο είσαι πάρα πολύ περήφανο και πάρα πολύ δυναμικό. Δεν δίνεις και πολλά δικαιώματα στον περίγυρο για το τι συμβαίνει. Σε λίγα άτομα μπορείς και μοιράζεσαι κάποια πράγματα τα οποία θέλεις εσύ να τα πεις, θέλεις εσύ να τα επικοινωνήσεις και αυτά με τρόπο και όταν θεωρείς ότι είναι η κατάλληλη στιγμή. Υπάρχει έντονα
βλέπω ένα Γιάννης. Όχι Ιωάννης, Γιάννης. Θα μου πεις, αλλάζει κάτι? Για κάποιους αλλάζει. Το οποίο έχει παίξει σημαντικό ρόλο εδώ πέρα, σε αυτή την κατάσταση. Οκ. Τα επαγγελματικά σου εδώ πέρα μου βγαίνει και να σου πω ότι γενικά υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα. Ενδεχομένως να δουλεύεις με πάρα πολύ κόσμο ή εστίαση ή σε μια εταιρεία, λόγος συναναστροφή με πάρα πολλά άτομα τα οποία, ξέρω ρε παιδάκι μου, αυτό έχει κουράσει, λέει. Με πολλά άτομα βλέπω πάντως στον χώρο της εργασίας, τα οποία έχει κουράσει όλη αυτή η κατάσταση. Ε, ίσως να πρέπει να έχεις να κάνεις με πολλά άτομα τα οποία η δουλειά σου είναι συνεργασία ή να εξαρτάται το αποτέλεσμα το δικό σου, δεν ξέρω, το οποίο έχει κουράσει. Ε, Μία αλλαγή περιμένεις στο επαγγελματικό κομμάτι, το οποίο θεωρώ ότι αν είναι να γίνει, θα γίνει από το καλοκαίρι και μετά. Αν περιμένεις κάποια αλλαγή σε θέση, σε προαγωγή, μπορεί να είναι και η δικιά σου απόφαση να θες να σταματήσεις αυτό που κάνεις και να πας κάπου αλλού να περιμένεις κάποια απάντηση. Περίπου 7ο με 8ο μήνα, κάπου εκεί να περιμένεις ότι θα συμβεί αυτό το πράγμα. Καμιά αλλαγή βλέπω ενδεχομένως στα επαγγελματικά. Να ξέρεις επίσης ότι όσον αφορά το ερωτικό κομμάτι, ό,τι είναι να ολοκληρωθεί με κύκλους, ό,τι έχει να κάνει με προηγούμενες καταστάσεις, με αυτό που σε στεναχωρεί, δεν ξέρω πώς να σου το εξηγήσω, θα έρθει η κατάλληλη στιγμή, η οποία δεν είναι τώρα. Εγώ θεωρώ ότι θα είναι τέλος του χρόνου, αλλά δεν μου αρέσει και τόσο πολύ, ρε παιδάκι. Μετά από ένα χρόνο το φλιτζάνι, το πολύ 6 μήνες λένε. Τέλος πάντων, κράτα το, θα έρθει μην κρατήσεις το χρόνο που σου λέω, κράτα λίγο την έκβαση. Θα σου δοθεί η ευκαιρία, το οποίο όμως δεν είναι τώρα, στο ξαναλέω, να κλείσεις κύκλους. Θα κλείσει αυτός ο κύκλος, θα κλείσει αυτή η κατάσταση η οποία σε απασχολεί με έναν τρόπο όπου θα πάρεις τα πάνω σου. Δεν θέλω να πω εκδίκηση, γιατί δεν μου αρέσει αυτή η λέξη, αλλά δικαιώνεσαι θα πω καλύτερα. Και να ξέρεις ότι όταν θα κλείσει αυτή η κατάσταση, σε περιμένει μια νέα ερωτική περιπέτεια. Κάτι καινούριο στη ζωή σου. Δεν είναι για το τώρα. Πρέπει να κλείσει, λέει, ένας κύκλος με έναν τρόπο που το αισθάνεσαι εσύ, που θέλεις να γίνει. Δεν ξέρω πώς να σου εξηγήσω. Δεν είναι η κατάλληλη στιγμή για να συμβεί. Υπάρχει κάτι άλλο που θέλω να πω, γιατί πάει 20 λεπτά. Το πρώτο φλιτζάνι πάει, καήκαμε. Δεν θέλω να σε ξεπετάω, ρε γάμο, αλλά δεν θέλω και να βαρεθείς. Θα μπορούσα να το κοιτάζω ώρες και να σου λέω. Λοιπόν, θέλω επίσης να σου πω ότι υπάρχει μέσα στο μυαλό σου, μέσα στην ψυχή σου, μέσα στην έννοια σου, πώς να σου το εξηγήσω. Υπάρχει ένα άτομο το οποίο όχι το φοβάσαι, πώς να το πω. Έχεις πάρα πολύ την έννοια του. Έχεις την έννοια, έτσι, πάντα κουβαλάς, πώς να σου εξηγήσω. Μία μάνα, ένας πατέρας, ένας αδελφός, ξέρω εγώ, μια κολλητή. Σαν να υπάρχει ένα άτομο το οποίο το κουβαλάς όπου και να πας, την έννοια, με καλοπροαίρετα πάντα. Κράτα ένα πι σαν όνομα, ζήτα. Δεν νομίζω ότι θέλω να πω κάτι άλλο, γιατί θα ζαλίστηκα. Κάτσε να βγάλω λίγο τα γυαλιά και να πιω και λίγο νεράκι, παιδιά, και να πάμε στο επόμενο. Αλλά
πριν πάμε στο επόμενο, πάμε να βγάλουμε μια συμβουλευτική καρτούλα, ρε παιδάκι μου, έτσι. Για το πρώτο φλιτζάνι, τι θέλει να μας πει, τι θέλει να μας δώσει, τι μας συμβουλεύει η τράπουλα. Οκ. Έχει βγει μεγάλη αίρια που θέλω να σου πω ότι το ένστικτό σου, η διαίσθησή σου πρέπει να το ακούς. Πρέπει να δίνεις παραπάνω βαρύτητα σε αυτό το οποίο το ένστικτό σου δεν σε έχει προδώσει, να ξέρεις. Πρόσεχε επίσης τι εύχεσαι, έτσι. Εδώ πέρα δείχνει ότι ίσως θα πρέπει να κρατάς, να συνεχίσεις να κρατάς, το είπα και στο Φλιτζάν νομίζω πριν, να κρατάς κάποια πράγματα για τον εαυτό σου. Τη χαρά σου, τη λύπη σου, δεν ξέρω. Θεωρώ ότι το κάνεις σε πολύ καλό βαθμό. Είναι σαν να λέει συνέχισέ το. Δηλαδή μην προδίδεις τα όνειρά σου, τα συναισθήματά σου, γιατί θεωρώ ότι και από το Φλιτζάν αλλά και από την κάρτα ότι κάτι διαρρέει προς τα έξω, το οποίο μεταφέρεται κάπως διαφορετικά και δεν θα έπρεπε. Αφουγκράσου λίγο το περιβάλλον σου, αφουγκράσου λίγο το ένστικτό σου, κράτα πράγματα για τον εαυτό σου και... Δεν ξέρω, η μεγάλη αίρια είναι, συγγνώμη, ίσως να είναι και κατάλληλη περίοδος που να ασχοληθείς με αυτό που κάνω κι εγώ, να εξελιχθείς λίγο σε, δεν ξέρω, γιόγκα, σε πιλάτες, σε ρέικι, σε αστρολογία, δεν ξέρω πώς να σου εξηγήσω, αλλά μήπως ήρθε η ώρα, αν έχεις τέτοιες έτσι, αναζητήσεις, να ξεκινήσεις σιγά σιγά να κοιτάς και λίγο πιο εναλλακτικά. Εναλλακτικές λύσεις. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο φλιτσανάκι. Πατάμε like, αφήνουμε τις μικρές διαφημίσεις να παίζουμε, κάνουμε γραφούλα, κάνουμε hype. Έλα Γιάννη, πες τα όλα τώρα που κοινάει. Και πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε και το δεύτερο φλιτσανάκι. Και έχει μπάρει. Αφήνω αυτό εδώ, θα τα σπάσω μια μέρα. Δεν υπάρχει ναι. Για λάκια. Πάντως ήταν πολύ... Συγγνώμη. Ήταν κάπως έως πολύ βαριά ενέργεια είχε το... Έτσι, στεναχώρια και πνίξιμο στο στήθος και αξιοπρέπεια και ταραχή και απογοήτευση και δυναμισμό. Ένα περίεργο συναίσθημα μου έβγαλε. Πάμε να δούμε το δεύτερο θέλω να μας δώσει. Και εσύ εδώ, όπως βλέπεις, κοίτα εδώ. Κράτα ένα 7 και ένα 2. 2 εδώ μου, 7 δευτέρο, δεν ξέρω. Εδώ πέρα δείχνει ότι... Κάτσε να βάλω πάλι τα γέλια. Κάτι βλέπω εδώ πέρα και δεν το διακρίνω σωστά. Είσαι σε μια περίοδο αλλαγών. Δείχνει ότι είσαι σε μια κατάσταση περίοδο αλλαγών. Αλλάζουν πράγματα. Έχεις βρει το δρόμο σου κατά κάποιον τρόπο, αλλά αρχίζεις και ξεχωρίζεις και ξεσκαρτάρεις από το τι ρούχο δεν μου κάνει ή δεν θέλω πλέον και το μοιράζω, το χαρίζω, το ανακυκλώνω, δεν πετάμε είπαμε, ή οτιδήποτε. Αλλάζεις πράγματα, αλλάζεις καταστάσεις. Είσαι σε μια φάση έτσι, ανανέωσης, αλλά ίσως και υποχρεωτικής ανανέωσης, έτσι. Και έχει ακόμα δρόμο. Καφές. Για να δούμε. Οκ, και σε σένα που έχουν έρθει τα πράγματα, και σε σένα δείχνω ότι ήρθαν τα πράγματα κάπως απότομα, άνω κάτω και πλαγίως κτλ. Εδώ μιλάμε για μια κατάσταση που κάποιος είναι τρίτο άτομο.
Κάποιος έκανε την επιλογή του. Θεωρώ ότι απέναντι όχθη έκανε την επιλογή και όχι εσύ. Εδώ πέρα φαίνεσαι σε μια μοναχική κατάσταση στην οποία αφού κράζεσαι την άλλη ενέργεια η οποία μάλλον έχει προχωρήσει κάπως διαφορετικά. Ακόμα είσαι σε μια κατάσταση, σε μια έτσι, φάση στην οποία συζητάς αυτό το γεγονός, μπαίνεις σε μια ενέργεια τέτοια. Αλλά δεν μπορώ να σου πω ότι το ξεπερνάς και πάρα πολύ γρήγορα. Δείχνει ότι είσαι σε μια φάση που θες να σβήσεις, να διαγράψεις όλα αυτά τα κομμάτια. Εδώ πέρα δείχνει επίσης ότι βγάζει και λίγο, πώς θα το πω, θα το εκφράσω με, ξέρεις, με λαϊκά. Παιδάκι μου, εγώ μια χαρά ήμουνα. Γιατί μπήκες στη ζωή μου και μου τα έκανες όπως μου τα έκανες και τώρα φεύγεις και τώρα αποχωρείς και αφήνεις πίσω σου αυτά που αφήνεις. Δεν καταλαβαίνω τι σου έκανα. Κάπως έτσι φαίνεται εδώ πέρα. Έντονες καταστάσεις μεταξύ σας, έντονη τσακωμή μεταξύ σας, να ξέρεις, μου βγάζει παρελθοντικά. Περίεργες συναντήσεις που ίσως ξεκινούσαν με τσακωμούς και μετά εξέλιξαν διαφορετική, you know what I mean, αλλά οκ. Πω τώρα, μου ήρθε πλάκωμα. Λοιπόν, γλυκάκι μου, δυστυχώς θέλω να σου πω ότι να είσαι προετοιμασμένο ότι για το δεύτερο φλιτζάνι, ότι αυτό που θα προσπαθήσεις και θα αφήσεις πίσω σου και καλά θα κάνεις και καλά κάνεις και τέλος πάντων, αυτό που κάνεις δεν βλέπω να φεύγει από τη ζωή σου. Βλέπω να επιστρέφει ξανά. Όταν δείχνει ότι όταν τα πράγματα εκεί που βρίσκεται γίνονται κάπως περίεργα, κάτι κάνει αυτό το άτομο και σε επισκέπτεται, σε ενοχλεί, σε αυτό και εσύ νευριάζεις. Κόφτο, εγώ θα σου λέγα. Κράτα ένα μη και έρχεται με την ουρά στα σκέλια. Θα έρθει μάλλον ξανά. Θα σου βγάλει θυμό. Εγώ θεωρώ ότι από αυτό που βλέπω θα ξαναμπλέξεις. Θα έχουμε πάλι μία από τα ίδια, να ξέρεις, εδώ πέρα. Για μένα σίγουρα, 99% στο δεύτερο φλιτζάνι υπάρχει τρίτο άτομο. Θεωρώ ότι απέναντι όχθη είναι τρίτο άτομο. Έχει τρίτο άτομο. Μάλλον εσύ είσαι το τρίτο άτομο. Πώς να το πω, ξέρω εγώ. Πάμε λίγο κάτω. Ωχ, Παναγία μου. Εδώ δείχνει ότι θεωρώ ότι ήσουν για πολύ χρονικό διάστημα μόνος σου. Και όλο αυτό το πράγμα κάπου όταν έμπλεξες, κάπου σε σάστησε γιατί έχασες λίγο το μπούσουλα με το τι συμβαίνει τώρα και τι θέλω εγώ και μπλέκω και από πού και ως πού και τα λοιπά και τα λοιπά. Αλλά μπλέχτηκες. Όλο αυτό το πράγμα σε τραβάει ακόμα, αλλά είναι λίγο λευκό και μαύρο κάτω. Δηλαδή, είσαι ένα ναι μεν αλλά. Από τη μία καλά δεν ήμουν όπως ήμουνα χωρίς να έχω έννοιες και από την άλλη ναι αλλά αν δεν είχα αυτό δεν θα είχα ζήσει πράγματα, έντονα όμως πράγματα εδώ πέρα. Είσαι μπερδεμένο για το αν θες να μείνεις ξανά μόνος σου ή δεν εμπιστεύεσαι γενικά. Σαν να λέει ότι εγώ καλά ήμουν έτσι όπως ήμουν τώρα. Γιατί μπήκα σε αυτή την ενέργεια πάλι. Πρόσεξε λίγο τη μέση σου γενικά, αν έχεις πρόβλημα με τη μέση και τα λοιπά, από εκεί πρόσεξε το. Έντερο και μέση. Κράτα πάλι δύο δεν βγήκε στο είπα πριν ή όχι, θυμάμαι. Έναν αριθμό δύο.
Πολύ μοναξιά, παιδιά, το δεύτερο φλιτζάνι. Μπορεί να είναι και από επιλογή και ξαφνικά τα πράγματα γύρισαν από το πουθενά τα νάσκελ όλα. Και το μπρόμητο, μη σου πω. Δώσω μου ένα λεπτάκι να... Το δεύτερο φλιτζανάκι, κάτσε να ρωτήσω και λίγο διαστατικά. Γιατί μου βγάζουν και διαστατικά έτσι πράγματα τα φλιτζάνια. Το δεύτερο φλιτζάνι βγάζει έναν άνθρωπο ο οποίος είχε δώσει παραπάνω ενέργεια σε μια οικογένεια, είχε δώσει παραπάνω ενέργεια σε παιδί ή παραπάνω ενέργεια σε επαγγελματικό ή σε προσωπικό επίπεδο, με αποτέλεσμα όλο αυτό το πράγμα, όλη αυτή η μοναξιά εξελίχθηκε σε μοναχικότητα. Η μοναχικότητα είναι μια κατάσταση στην οποία περνάμε καλά μόνα μας και έχουμε συνηθίσει έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν επιθυμούσαμε ή δεν επιθυμούμε κάτι ωραίο ή κάτι που να μας κεντρήσει το ενδιαφέρον και να έχουμε μια ένταση. Εδώ δείχνει ότι ήρθε κάτι τέτοιο, αλλά όσο έντονο ήταν όλο αυτό το πράγμα, τόσο πολύ ταυτόχρονα μας έφερε σε μια κατάσταση ανημποριάς και απογοήτευσης. Εδώ πέρα δείχνει και ένα άτομο το οποίο τα βάζει με τον εαυτό του, ενώ είναι δυναμικό το άτομο, τα βάζει με τον εαυτό του ότι εγώ γιατί το επέλεξα, εγώ φταίω που αυτό, μισό. Επίσης θέλω να πω ότι στο δεύτερο φλιτζάνι το άτομο αυτό το οποίο κοιτάζουμε, διαβάζουμε, όχι, εσένα δηλαδή, όχι το άλλο άτομο, δείχνει ότι έχει περάσει αρκετά πράγματα από νεαρή ηλικία. Άσχημες καταστάσεις, τις οποίες τις έχει αντιμετωπίσει, τις έχει συζητήσει, ίσως έχει απευθυνθεί και σε κάποιο έτσι, ειδικό και καλά έκανε. Τα έχει επιλύσει σχετικά τα θέματα του, αλλά έχει περάσει, έχει ένα φορτίο. Μια εμπειρία πολύ συγκεκριμένη, η οποία το έχει οριμάσει και το έχει κάνει πιο σοφό, θα έλεγα. Το σημαντικό που θέλω να κρατήσεις, για μένα τουλάχιστον, είναι ότι αυτή η κατάσταση η οποία έχει ψηλοτελειώσει τώρα για τους λόγους που σου είπα, θα την αντιμετωπίσεις ξανά, να ξέρεις. Αυτό είναι λίγο που με εκνευρίζει, γιατί δείχνει ότι θα σε εκνευρίσει και εσένα, θα σε παλιδρομήσει. Και πάλι τα ίδια, και πάλι εγώ είπα έτσι, και πάλι είπες έτσι, και τα λοιπά, και τα λοιπά. Κράτα να πει, εγώ θα σου λέω τώρα, αν το έχω ξαναπεί, πέτα το πει. Επίσης να ξέρεις ότι στο χώρο της εργασίας σου υπάρχουν άτομα τα οποία σε συζητάνε. Δεν είναι απόλυτα ότι θα σου κάνουν κακό, δεν είναι θέμα, απλά είσαι θέμα προς συζήτηση. Το ότι δεν μιλάς και πολύ ή ότι κάνεις τη δουλειά σου και απλά πας σπιτάκι σου και καλά κάνεις, συζητιέσαι σε μια μεγάλη πόρτα. Τώρα αυτό μπορεί να είναι και ένα, πάω στο πω τώρα, να είναι και ένα μαγαζί το οποίο πηγαίνεις σαν πελάτης, έτσι, σαν πελάτησα, συχνά και σε έχουν μάθει και εκεί να γίνει συζήτηση. Το λέω από θέμα γλωσσοφαγιάς, να το πω, ξέρω εγώ. Σε ζηλεύουνε γενικά. Δεν είναι απόλυτο ότι ζηλεύουν τα οικονομικά σου, ζηλεύουν τη δυναμική σου, ζηλεύουν το πρεστί σου, ζηλεύουν την εικόνα που παρουσιάζεις προς τα έξω.
Αλλά αρχικά βλέπουμε τίποτα εδώ πέρα. Δέλτα αλφα, αν το είπα δεν ξέρω. «25». Τι είναι το 25, εσύ ξέρεις. Μένω στο 25 αριθμό. Δεν ξέρω, παιδιά. 25 του μηνός. Χ. Θήτα. Το μη το είπα πριν. Να ξέρεις επίσης σου βγαίνει ότι αν δεν έχεις κατοικίδιο, είσαι σε μια φάση στην οποία ίσως αποκτήσεις λίγο πιο μετά κάποιο κατοικίδιο. Ή το βρεις κάπου ή αναγκαστείς και στο δώσουνε, δεν ξέρω, για κάποιο διάστημα. Πολύ περήφανο, ρε παιδιά. Πολύ περηφάνεια βγάζει το δεύτερο φλιτζάνι. Μία σιωπηλή δύναμη βγάζει με πολύ έτσι συναίσθημα, το οποίο το διοχετεύω όσο μπορώ θετικά και δεν γκρινιάζω και δεν μιλάω και δεν θέλω να ξέρουνε. Αλλά κουβαλάς, είσαι λίγο αφεντικό το εαυτό σου, αυτόνομο άτομο στο δεύτερο φλιτζάνι. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Το κεφάλι μου με πιάσε, sorry. Πάμε να βγάλουμε και εδώ καρτούλα. Για να σου βγάλω και μια συμβουλευτική για σένα που έχεις επιλέξει το δεύτερο φλιτζανάκι. Τι θες να μας πεις? Μάλιστα. Έχει βγει 2 του αέρα, δηλαδή δύο σπαθί, που σημαίνει ότι θα πρέπει ίσως κληθείς από εδώ και στο εξής να πάρεις κάποιες αποφάσεις. Ήρθε η ώρα να πάρεις αποφάσεις, ήρθε η ώρα να ξεκαθαρίσεις κάποια πράγματα. Αν είσαι ανάμεσα σε δύο καταστάσεις ή είσαι εσύ το τρίτο άτομο, θα πρέπει να ξεκαθαριστεί εδώ πέρα, έτσι. Βέβαια, κάτσε να διαβάσουμε τι λέει κάτω. Δεν μπορείς είτε θέλεις να πάρεις μια απόφαση. Ένα λίμνασμα προσποίησε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Οκ. Κάτω και αυτό είναι σαν να μας λέει ότι. Είναι αυτό βασικά που σου είπα, που σε συμβούλεψε, γιατί είπαμε συμβουλευτικά, δεν είναι ερμηνεία σαν ταρό. Θα πρέπει να μην εθελοτυφλείς καταστάσεις πλέον, γιατί ίσως να θες να κερδίσεις χρόνο μέσα σου και να πεις «ΟΚ, θα το δω αργότερα». Όχι, δεν είναι, τώρα είναι η στιγμή να δεις κάποια πράγματα, τώρα ήρθε η στιγμή να πάρεις κάποιες αποφάσεις, τώρα είναι η στιγμή να κάτσεις να ξεκαθαρίσεις και να δεις τι μπορείς να αλλάξεις και τι δεν μπορείς να αλλάξεις, έτσι. Πρέπει να πάρθουν αποφάσεις σε πολλούς τομείς και είναι η κατάλληλη στιγμή, όμορφα και ήρεμα, να καταλήξεις προς τα που θέλεις να πορευθείς και τι θες να κάνεις από εδώ και πέρα. Οκ, αυτό ήταν και το δεύτερο κυπελάκι στον καφέ σήμερα. Ελπίζω να σου κράτησα όμορφη συντροφιά, να σε βοήθησα. Πατάμε like, κάνουμε γραφούλα και στο Phoenix Tarot, και προσωπικά θα μου βρεις Instagram και στο Facebook. Να ευχηθώ καλό Σαββατοκύριακο από εδώ, γιατί μάλλον το βραδάκι θα κάνουμε βιντεάκι στο Phoenix Tarot, έτσι ταρό. Καλό Σαββατοκύριακο και θα τα πούμε από την επόμενη εβδομάδα. Να είστε καλά και να προσέχετε τους εαυτούς σας.